Βίντεο είναι αυτό από ασφάλεια. Θέλω να ξαναπούξω πόκια. Είναι πρωί, θα πάρω νερό χωρίς αλκοόλ και έτσι καλύτερα τότε. Μπαίνω Poker Stars στο Texas Hold'em, αρχίζω. Ξυπνώ στις 9 το πρωί, ανοίγω τον υπολογιστή. I like the compression better. City's a sucker. Your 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 city's a sucker. My city's a creep. Ανάποδα με τη μηχανή, ο άλλος πίνει στα σκουπίδια, ψάχνει. Έτσι, δεν υπάρχει. Your city's a sucker. Your city's a sucker. Your city's a sucker. My city's a creep. Your city's a sucker. Your city's a sucker. Your city is stoned. Your city is stoned. My city's in heat. What we want? Sex with TV stars. What you want?
city's a sucker. Your city's a sucker. Your city's a sucker. Your city's a sucker. My city's a creep. Ανάη, πόσα χρόνια μένεις στο κεραμικό? 3 Πόσα χρόνια μένεις στο κεραμικό? 5,5. Πόσα χρόνια ζεις στο κεραμικό? Γεννήθηκα. Πότε γεννήθηκες? 1963. Είμαι 1937 γεννητής. Είμαι γέννημα χρόνο μεταξιδιώτης. Είμαι εδώ από το 1977. Όσα χρόνια μένεις στο κεραμικό? 7. Έτσι, έτσι. Στο κεραμικό, μόνιμος πάρκος, 1980. Είμαι ο παπάς μου όμως και η μητέρα μου έχουν μεγαλώσει στον Γκάζι και στην οδό κεραμικού. Οπότε την ήξερα την περίπτωση πολύ μικρό παιδί, καθόμουν στον παππού, στη γιαγιά. Βασικά ήταν μια πολύ φτωχή περιοχή με πάρα πολλές μονοκατοικίες κεραμίδια. Μετά η πιο πάνω περιοχή, όταν ήρθαμε εμείς γενικά, ήταν πολύ υποβαθμισμένη. Σχετικά έρχονταν με ένα πολύ φυλακόδι, πολύ κομμάκι, οπότε δεν μένανε τότε κανένα. Μετά αλλάζει η περιοχή, γίνονται τα διαμερίσματα. Μετά έγινε πιο ήσυχη η περιοχή, κομμάτι υπήρχαν όμως ακόμα, όπως και τώρα υπάρχουν. Και μετά γύρω στο 1990, νομίζω το 1950, δεν θυμάμαι, κάποιους απαγορέψαν πλέον, αποκτήσαν αυτά τα σπίτια τα χάλια και τους χρόνων να μπαίνουν σε διαμερίσματα πλέον. Η πιο καινούργια γενιά ήρθε, ο κεραμικός βασικά άραξε ξαφνικά. Τις σχολές χώρου με τα καινούργια παιδιά τα οποία εκπροσωπούν ένα άλλο είδος κουλτούρα. Είναι αλλά το να πας να κάνεις μια περιοχή, να την κάνεις κουλτούρα και να της αλλοιώσεις το χαρακτήρα της και να μαζεύονται ένα μείγμα, μια συγκεκριμένη κάστα ανθρώπων σε συγκεκριμένα μαγαζιά. Είναι κάπως γιατί εδώ μένουν μεγάλοι άνθρωποι, πολύ μεγάλοι άνθρωποι. Αλλά όχι σε όλοι και καλά πρέπει να φύγουν οι υπόλοιποι να φύγουν εμείς. Και οι άνθρωποι της τέχνης που ξαφνικά μικρώσαν σε μανιτάρια εδώ πέρα. Όταν εκεί που ήμουν οι άλλοι στη Φιλοθέη ή στην Εκάλη και επειδή ο κεραμικός έγινε κάτι, ξαφνικά πήραμε όλοι διαμερίσματα. Η κυρία Δαγενά, ας πούμε, είναι στο κυρίως στο ψυχικό. Και ξαφνικά θέλει να καθαρίσει όλα αυτά. Γιατί? Ήρθε αυτή να δει τους υπόλοιπους. Αυτοί πήρθαν. Επειδή όποιος παίρνει σπίτι πρέπει να φέρει και τους ομοίους του, πρέπει να τους αλλάξουμε όλους, όχι δεν γίνεται. Το φέρνω από τους φίλους μου στη συγκρούει να το κάνει μια ωραία πιάτσα. Που παράτησες και κάτι που χρειάζεσαι